και στο νερό που αυτό είναι μεγάλες μικρές, τα συνέχεια με το νεροσβή. Θέλεις καπουτσάκι. Καπουτσάκι. Ναι, γιατί αυτό που είναι τα παιδιά που είναι Γεωργία. Αυτά είναι το δούμε κατοχής και αυτά είναι κουτιά, δηλαδή ξύλινα, το πιάτο όπως είναι στο κοινό. Βάζανε οι τσουμπάνοι το τυρί μέσα για να πάει. Και το λιδώνανε από πάνω. Το είναι καλά. Δεν είναι εφαρμοστά αυτό. Αυτό λέγεται κλειδοπίνακο. Έτσι λέγεται. Λοιπόν, τα γουδιά, αυτά βάζανε νερό για να περισσότερα. Πάλι είναι αυτό, βάζανε νερό ή περισσότερο κρασί. Προπαντός σε μερικά χωριά, εγώ αυτό το είδα περισσότερο στην Ήπειρο που πήγα σαν αξιωματικός, είχα εκεί μια ομάδα και πήγαμε σε ένα χωριό. Με αυτό πίνανε κρασί. Πηγαίνετε πιο κοντά να μας το εξηγείτε έτσι τόσο ωραία που τα λέτε και θα σας παίρνει και εσάς συγχρόνως. Ναι, οπωσδήποτε, δεν πειράζει. Εκείνο τι είναι, κοτελωθεί. Κουτάνε εκεί, γιατί την εποχή εκείνη χρησιμοποίησαν το ξύλινο και το πύλινο. Τα μεταλλικά δεν τα πολύ χρησιμοποιούσαν. Και ο λόγος, για ποια εποχή, πρώτου 40. Λοιπόν, γιατί το μεταλλικό βγάζει το χαλκό του ή του παθαίνει καλή δηλητηρίαση. Ενώ το ξύλινο και το οποίο δεν παθαίνει τίποτα. Και διατηρείται καλύτερα, η θερμοκρασία είναι πιο... Και εκείνη είναι παλαμαριά. Αυτό ζούμε τις παλαμαριές. Παλαμαριά. Θα τα δούμε κάτω και το τρυπάκι και την τουκάνα και τα βάζουν έτσι και θερίζανε. Ναι, έχουμε να δούμε αρκετά κουράγια. Και κάτω και πάνω και πιο πάνω. Έχουμε. Κάνει οικονομία, ωραία. Κάνει οικονομία. Τις εβδομάδες σας θέλεις πολύ ώρα αυτά. είναι διαφόρων. Αρχίζουν προπολεμικά, οι λεγόμενες βλαχοπούλες ήταν μεταξωτό. Αυτό το είπα στο χαρτί, είναι από 5 εκατομμύρια. 5 εκατομμύρια έπαιρνε σε ένα αυγό. Τόση αξία είχαν. Δεν είχαν αξία. Γιατί η κατοχή μας πήρε το χρυσάφι που είχαμε στο αυτό η Γερμανία και μας έκοψαν χρήματα τα οποία δεν είχαν καμιά αξία. Χωρίς άνευ αντικρίσματος που λένε. Εδώ είναι διάφορες εικόνες και ουσιαστικά είναι. Εδώ το διδημότυχο, ναι, αυτό ξανάρχει. Το διδημότυχο είχε πολλά πύλη. Είχε πολύ ωραία αυτή, ας πούμε, την τέχνη της προπλαστικής και κάνανε πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι μήνυ του καφέ. Αλλά έχουμε καφέ. Μάλιστα τέτοιο είχες λοιπόν. Ναι, βέβαια, είχαμε τέτοιο. Αυτό τι είναι. Αυτό. Που ψήναμε τις πούφτες. Μάλιστα. Και τον καφέ τον ψήναμε εδώ, αλλά και τα καλαμπόκια. Πώς το λένε αυτό? Καμπορτζάκι. Καμπορτζάκι είναι άλλο, ένα άλλο να μου διαφέρει και εμένα. Λοιπόν, βάζανε τις πατλάκες, τις πούσινες, το καλαμπόκι, το γυρίζανε σε πατιά, και τα νυχτέρια τα περνούσαν με πούσι, με βρασμένο καλαμπόκι, με κολοκύθι βρασμένο. Αυτά ήταν και τα όρος είναι το Αιγύου, του Χειμωνίου, είναι από λεγόμενη αυτή που διακαπούζεται σε ένα όρμα του λοιπόν, το Αγίου Θηρέας. Το Σιμωζούναρο βέβαια δεν έπρεπε να είναι εκεί. Του βάλανε γιατί έπρεπε να είναι σε εκείνη την στολή. Το Σιμωζούναρο ήταν με τους ντόπιους. Αλλιώτικο ήταν αυτόν, ήταν μια ίση. Εδώ είναι τα διάφορα κεκτήματα. Αυτά γίνονται, εκείνα γίνονται στον αργανό. Τα ξεράπη με δέρμα. Αυτό με σαγιάκι που το λέγανε, χοντρό ύφασμα. Είναι τα διάφορα κεκτήματα. Άγγελο κόσμημα. Εκεί έχουμε τα λεγόμενα, το βάζα στο ρεύμα γκυρντάνια. Αυτά εδώ είναι γκυρντάνια. Και το σεό είναι το 1937 το πορτοφολάκι αυτό. Και τα μπουκάλι, λοιπόν θα δούμε μπουκάλι με αυτή την... όλο αυτό είναι μεχάνη. Αν κάνατε το γάμο στο χαντρά και θα ερχόταν να σπάρει Γιώργος από το χαντρά, αυτό εδώ θα ήταν το κουτί
κουτί της νύφης. Α, Δηλαδή, μάλιστα. εδώ μέσα θα ήταν τα κοσμήματα που σε έφερε ο γαμπρός κλπ. Και θα το χορεύανε το με κουτί του γάμου, ναι. το κουτί και το γυαλί, η νύφη μας είναι καλή. Δηλαδή το χορεύανε, είχαν έναν καθρέφτη, μια σκούπα, άλλοι είχαν έναν καθρέφτη και ένα φλάμπρο ή φλάμπρο, θα το δούμε επάνω, που πήγαινε μπροστά στο... Θα τα θυμάμαι εγώ. Αυτά όταν τα θυμάσαι, δεν είναι σοφράδες. Τι Αυτά είναι? είναι τα σινιά τα λεγόμενα. Από τα σινιά, ναι. Βέβαια χρησιμοποιείται το. Έχει Α, ναι, αυτό είναι πίσω, σίγουρα, αυτό είναι μπράβο, από το πίσω σοφράδες. για να μπει στο κεφάλι. Γιατί? Αν ήταν για μνημόσυνο. Τώρα ήταν και για όλες τις γιορτές. Όταν πήγαιναν τα σημάδια για το αυτό, για την νύφη. Τα βάζανε πάνω στο σινί και πηγαίνανε. Όταν γινόταν γάμος και πηγαίνανε μετά το Σάββατο, την Κυριακή το βράδυ, πηγαίνανε όλοι προσκεκλημένοι, ο καθένας πήγαινε το δικό του φαγητό, το κρασί του και έκαναν, δηλαδή ενώ το Σάββατο όλη την εβδομάδα ξόδευε η νύφη και ο γαμπρός, την Κυριακή το βράδυ ξοδεύανε όλοι προσκεκλημένοι και πηγαίνανε πρώτο μόνο παντρεμένοι, δεν επιτρέπονται να πάνε ελεύθεροι γιατί λέγανε σόκινοι εκεί που δεν είναι, για να δώσουν βάρος στους νεόπαντρους. Λοιπόν και έτσι πήγαιναν τα σλάτα λεγόμενα, εδώ είχαμε το γκάζ, τα φαγητά και επίσης όταν ήθελα να ένα μνημόσυνο το κάνω στο σνί. Σοφρά θα το δούμε επάνω, σε πολλά προβλήμα και εδώ, αλλά δεν είναι ακριβώς γιατί αυτό είναι το πλαστήρι, μάλιστα. Θυμάμαι αυτά τα πράγματα. Εδώ είναι μια βλάκη που ξέρει ήτανε, είναι μια πολύ ωραία ιστορία, δεν είναι καλύτερο αυτό που μπαίνει μπροστά και επίσης θα δείτε ότι στο Σιμοζούναρο υπάρχουν οι λεγόμενες αλυσίδες. Ναι, ναι. Προχθές έβλεπα που χορεύανε και είχαν τις αλυσίδες εδώ πίσω. Οι ελεύθερες, οι ανήπαντες, τις αλυσίδες τις είχαν εδώ στα πλάγια, δηλαδή ήταν μέσα από εκεί, από εκεί και εδώ. Όταν πλέον έγια σας φορεσά, λοιπόν, όλη η περιοχή εκείνη έχει αυτή. Εκεί τι είναι που κάνετε? Παντρεμένη 6-7 χρονοπόκη. Παντρεμένη 6-7, αλλά δεν είναι μαυροπλήσιο, είναι η δική σας περιοχή και πάλι όλοι μεταξάρουν κάπου εκεί. Και αυτές του ελληνοχωρίου είναι αυτή. Ναι. Λοιπόν, ο Τσεβρές, ο κύριος Τσεβρές είναι αυτός που είναι σχέτο χρυσό, με χρυσή κλωστή. Υπάρχει και ο Τσεβρές ο οποίος είναι πολύχρωμος, είναι μετά. Το Τσεβρές είναι ένα αυτό, εδώ μπαίνουν τα σημάδια, εδώ μπαίνει οτιδήποτε θέλει να πάρει ο ουρανός στην ύφη, μπαίνει στο Τσεβρέ. Είναι και έτοιμα. Εκείνο ο Τσεβρές είναι διαφορετικό, χρησιμοποιείται σαν, αλλάζεται και όπως εκείνο εκεί σαν κόσμο, μαουντήσιμο δίνωσε. Ενώ οι καθαροί Τσεβρέδες οι οποίοι έχουν σχέση με εδώ είναι τα σωμερικότητα, διάφορες ποδιές και οι κάμψεις. Εδώ είναι διάφορα νομίσματα, τα οποία τα περισσότερα και λείπουν, έχουν βρεθεί σαν εκείνο εκεί. Εκείνο, όχι, τα γελάμε. Λοιπόν, έχουμε, πέρα εκεί είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, είναι από τα πιο σπουδαία, είναι το μικρό. Είχε έρθει κάποιος μαρινάτος καθηγητής αυτής και μου λέει το πιο σπουδαίο νόμισμα σε αυτό να μην σας χαθεί. Όταν ήμουν τότε, ίσα έφυγε εγώ, είναι εκείνο. Αυτό το πράγμα, όταν είχαμε το πώς ξεκίνησε για να γίνει αυτό το μουσείο, είναι μια ιστορία ολόκληρη που ξεκίνησε με το τίποτε. Λοιπόν, και το είχαμε αυτά στο σχολείο το δεύτερο εκεί πίσω, ήρθε αυτός ο Μαρινάδης, μόλις ήρθε αυτό, λέει, αυτό που το βρήκατε. Εν τω μεταξύ δεν ήξερα εγώ που βρέθηκε, γιατί είχαν πάρει μερικά πράγματα και από τη Δημαρχία. Λέω, δεν ξέρω που βρέθηκε, μάλλον προς τον Άγιο Αθανάσιο, τι παριστάνει. Τον Άγιο Γεώργιο. Και εγώ έτσι νόμιζα. Και είχε μια κουστοδία μαζί του από το Μουσείο της Καβάλας. Λέει, κύριε Παπαδόπουλος, θα το πάρετε στο Μουσείο της Καβάλας. Λέω, πώς το πάρω, κύριε καθηγητά του, δικό μας και το πάρω. Αφού είσαι θράκας, μορφώνας και δεν ξέρεις αυτός ότι είναι ο θράκος ο Ιππέας, δεν αξίζει να το έχετε. Ύστερα αναγκάστηκε μελέτησε, βρήκα ο θράκος ο Ιππέας ήταν ένας ημίθεος στη Θράκη που λατρευόταν περισσότερο και από τους άλλους θεούς. Ήταν και σαν γιατρός και σαν προστάτης και μετά στην σφραγίδα που έκαναμε, όταν έγινε πλέον επίσημο αυτό, στη σφραγίδα που κάναμε έχουμε στιγμές στα Θράκα τον Ιππέα. Πολύ ωραία. Εκεί το ίδιο.